Ακούσαμε αυτές τις μέρες και στα πλαίσια συζήτησης του συγκεκριμένου νομοσχεδίου στις επιτροπές στο δημόσιο διάλογο σε αυτή την αίθουσα από τους υπουργούς, από τους βουλευτές της συμπολίτευσης. Όλοι σας κλίνετε σε όλες τις πτώσεις το σύγχρονο, το προοδευτικό, το ρεαλιστικό και άλλα φλιναφήματα με αφορμή το παρόν νομοσχέδιο. Αντίθετα όμως, η κατάσταση δείχνει πως σε όφελος των εργαζομένων δεν είναι οι προβλέψεις του νομοσχεδίου για νέες συμβάσεις ευέλικτης απασχόλησης, ελαχίστων μηδενικών ωρών και τρισάθλιων ώρων. Ούτε το ότι οι εργαζόμενοι θα ενημερώνονται όποτε ο εργοδότης θα έχει ανάγκη. Στόχος σας, κυβέρνησης και εργοδοσίας, η κατάργηση της πενθήμερης εργασίας και το περαιτέρω ξεζούμισμα και εντατικοποίηση της εργασίας με 13 ώρες δουλειά την ημέρα, 78 ώρες την εβδομάδα σε πάνω από ένα εργοδότη, κατάργηση της κυριακάτικης αργίας. Και όλα αυτά, κομπάζοντας, τα ονομάζετε φιλεργατικά μέτρα με περίσσο θράσος και κινησμό. Προσπαθείτε να κρύψετε την ομολογία σας πως με 800 ευρώ το μήνα μέσο μισθό, την ακρίβεια να τσακίζει κόκαλα για να ζήσει μια εργατική οικογένεια με παιδιά, χρειάζεται οι δύο γονείς να δουλεύουν 26 ώρες το 24ωρο. Θυσιάζεται περαιτέρω τα δικαιώματα και τη ζωή των εργατών στο βωμό των κερδών των επιχειρηματικών συμφερόντων των αφεντικών σας, που με ταξική συνέπεια υπηρετείτε πιστά. Και αυτή την κλινοδία φέρνετε για ψήφιση την ίδια ώρα που ο λαός στη Θεσσαλία και αλλού μετρά απώλειες ανθρώπινων ζώων, βλέπει τους κόπους μιας ζωής που πνίχτηκαν εξαιτίας της επιλεκτικής ανικανότητας και αδιαφορίας του αστικού κράτους σε όλες του τις υποδιαιρέσεις, κυβέρνηση, περιφέρεια, δήμη. Πρόκειται λοιπόν για την ίδια πολιτική που δεν υπολογίζει τις ανθρώπινες ζωές και δίνει απόλυτη προτεραιότητα στα κέρδη των επιχειρηματικών ομήλων που στήριξαν και στηρίζουν διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις και που γεννά μια πολιτική που γεννά τα Τέμπη, τη Δαδιά, τη Θεσσαλία, τους δεκάδες νεκρούς και σακατεμένους στους χώρους δουλειάς. Μια πολιτική που γεννά τη φτώχεια και την ακρίβεια, κατατρώει και διαλύει τις ζωές μας, καταστρέφει λαϊκές περιουσίες και όλα αυτά επειδή θεωρούνται κόστος τα αναγκαία μέτρα προστασίας, βαρύδι τα εργατικά δικαιώματα. Φέρνετε λοιπόν αυτό το κατάπτυστο νομοσχέδιο λίγες μέρες μετά το θάνατο ενός εργάτη στη Χαλιβουργία που έρχεται να ανεβάσει σε 3 τους νεκρούς εργάτες μέσα σε 40 μέρες μόνο στη Μαγνησία. Αυτά τα εργοδοτικά εγκλήματα είναι αποτέλεσμα της μετατροπής σε σύγχρονα κάτεργα των χώρων δουλειάς με τις ευλογίες του κράτους, της κυβέρνησης και του Υπουργείου Εργασίας, αφού δεν παίρνετε μέτρα ασφαλείας και προστασίας της ζωής και της υγείας των εργαζομένων. Απουσιάζει η επίβλεψη των εργασιών που εκτελούνται στις βάρδιες χωρίς καμία οδηγία εργασίας. Απουσιάζει ο τεχνικός ασφαλείας και ο γιατρός εργασίας. Δεν παίρνετε μέτρα συλλογικής προστασίας των εργαζομένων με ευθύνη της εργοδοσίας, ενώ ανύπαρκτη είναι σχεδόν η έλεγχη από το ΣΕΠΕ. Όλα αυτά αποτελούν συνειδητή σας επιλογή κυβέρνησης, όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων και εργοδοσίας. Στη βάση των κατευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αφενός μεν για τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας και συνάμα της αύξησης της εκμετάλλευσης της δουλειάς των εργαζομένων που όλοι όσοι κυβερνήσατε έχετε νομοθετήσει. Την ίδια ώρα, την ίδια ώρα γνωρίζετε πολύ καλά και εδώ υπάρχουν πλήθος μελετών που το τεκμηριώνουν σε επίπεδο Ευρώπης, Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις επιπτώσεις στη ζωή και την υγεία των εργαζομένων από τις πολλές ώρες εργασίας, αλλά και της εργασιακής ανασφάλειας λόγω των ελαστικών μορφών εργασίας. Πού οδηγούν όλα αυτά? Σε αύξηση εργατικών ατυχημάτων, θανατηφόρων ατυχημάτων, αύξηση θανάτων και αναπηρειών από επαγγελματικές ασθένειες, επαγγελματικό στρες, αύξηση νοσηρότητας με πρώτο τα καρδιαγγειακά και δεύτερο τους καρκίνους. Και φυσικά ακολουθούν και τα υπόλοιπα. Είναι άραγε τυχαία όλα αυτά? Κάθε άλλο λέμε. Ούτε τυχαία, ούτε απρόσμενα είναι, ούτε φταίει για αυτά η κακή στιγμή, η κακιά η ώρα. Αποτελούν ένα προδιαγεγραμμένο έγκλημα, προσχεδιασμένο, απόρρια όλων των προηγούμενων νομοθετημάτων, αλλά και του σημερινού εκτρώματος που φέρνετε και που θεωρείτε τις ζωές των εργατών παράπλευρες απώλειες, προκειμένου να μην διασαλευτούν οι δείκτες της ανταγωνιστικότητας
και κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομίλων, τα ιερά και τα όσια του συστήματος. Αυτή την κατεύθυνση λοιπόν υπηρετεί και η πρόβλεψη του άρθρου 30 που δίνει τη χαριστική βολή στην ειδικότητα της ιατρικής συνεργασίας. Στην ουσία αυτό που επιδιώκεται είναι η υπονόμευση ή και κατάργηση της επιστημονικής συμβολής της ιατρικής επιστήμης στην πρόληψη και προστασία της ζωής και της υγείας των εργαζομένων. Πρόκειται για απαράδεκτη πρακτική που συνιστά φαλκίδευση και υπονόμευση της ιατρικής συνεργασίας από την κυβέρνηση. Στόχος, η υλοποίηση των επιδιώξεων της εργοδοσίας και του επιλεκτικά ανίκανου αστικού κράτους που αφαιρούν από την ιατρική επιστήμη την ουσιαστική συμβολή της στην πρόληψη και αντιμετώπιση του επαγγελματικού κινδύνου, δίνοντας τη δυνατότητα για ψευδεπίγραφες έως και εικονικές υπηρεσίες ιατρού εργασίας, τυπικής άσκησης των καθηκόντων, διαμόρφωσης εικονικών προγραμμάτων και άλλα που είναι αφενός καταδικαστέα αφετέρου ευνοούν την εργοδοσία. Ανοίγεται λοιπόν το δρόμο για ανέρεση της εργοδοτικής ευθύνης στην κατεύθυνση της πρόληψης, δηλαδή της λήψης όλων των αναγκαίων μέτρων που θα πρέπει να υλοποιεί για την πρόληψη του επαγγελματικού κινδύνου και τις συνέπειες αυτού. Γίνεται λόγος με δύο λόγια ή με ένα λόγο ή με μία λέξη. Γίνεται λόγος για το κόστος που θέλει να ξεφορτωθεί η εργοδοσία. Γιατί κόστος θεωρούνται η ασφάλεια και η υγιεινή στους εργασιακούς χώρους και οι εργαζόμενοι αναλώσιμοι. Να πως και με αυτό το άρθρο, όπως και με το σύνολο του νομοσχεδίου για τους εργαζόμενους, προωθείται η ελάχιστη προβλεψιμότητα που δεν θα μπορούν να προβλέψουν οι εργαζόμενοι αν θα έχουν εργασία, αν θα έχουν όρους δουλειάς και πόσες, αν θα έχουν μεροκάματο, ακόμα και αν θα γυρίζουν από τη δουλειά τους ζωντανοί. Ενώ για την εργοδοσία υπάρχει η μέγιστη προβλεψιμότητα για να εξασφαλίζονται τα κέρδη τους. Και ακριβώς αυτή την ελάχιστη προβλεψιμότητα για το λαό της Θεσσαλίας αντανακλά το άρθρο 3 της Υπουργικής Τροπολογίας που φέρνεται. Την ίδια ώρα που έχει μετατραπεί η Θεσσαλία σε υγειονομική βόβα, ενώ χιλιάδες άνθρωποι λόγω ζημιών των οδικών δικτύων έχουν δυσκολίες πρόσβασης σε υπηρεσίες υγείας, φάρμακα και άλλα. Και εσείς τι κάνετε με την τροπολογία? Φέρνετε μία ρύθμιση που δεν αντιστοιχεί στις ανάγκες του λαού της Θεσσαλίας, παρά αποτελούν μία πολιτική. Μισό λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Μία πολιτική ελάχιστων ανεπαρκών παροχών για ένα μικρό μέρος των πληγέντων και για ελάχιστο διάστημα. Μιλάτε για απαλλαγή, λέει, σύμφωνα με τον κανονισμό του ΕΟΠΗ, από τη συμμετοχή στα φάρμακα ή σε διαγνωστικές εξετάσεις. Μα ακριβώς αυτός ο κανονισμός του ΕΟΠΗ δεν είναι, που δεν προβλέπει αποζημιώσεις θεραπείων είτε καθόλου είτε περιορισμένες. Μεγάλο μέρος αντίστοιχα φαρμάκων δεν είναι εκτός λίστας αποζημιούμενων. Επομένως, οι πληγέντες και οι πληγέντες, όπως όλος ο λαός μας, θα συνεχίσουν να πληρώνουν άμεσα και έμεσα. Πουθενά στην τροπολογία δεν προβλέπεται τίποτα για τις περιπτώσεις, για παράδειγμα, νοσηλείας στον ιδιωτικό τομέα, αφού πολλοί και από τους πληγέντες θα αναγκαστούν ή εξαναγκάζονται, αν θέλετε, ή θα εξαναγκαστούν λόγω της κατάστασης, της τραγικής κατάστασης των δημόσιων μονάδων υγείας να προσφεύγουν στους ιδιώτες. Τι λέμε, τι απαιτείτε, με δύο λόγια. Πλήρη απαλλαγή από πληρωμές άμεσες και έμεσες και χωρίς περικοπές περιορισμούς που θέτει ο κανονισμός του ΕΟΠΗ. Και δεύτερον, απολύτως δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και δημιουργία υποδομών στρατιωτικού τύπου, τις λέμε εμείς, σε ανοιχτούς χώρους, κατά τόπους, χωριά, κομοπόλεις που έχουν πληγεί για αντιμετώπιση των προβλημάτων υγείας με κατ' επέκταση για τη διενέργεια των εμβολιασμών, την ψυχολογική υποστήριξη των πληγέντων και άλλα. Κλείνω. Να ξέρετε, με βάση όσα υπόθηκαν και από τον Υπουργό, την επίθεση που δέχτηκε το ΚΚΕ, κύριοι της κυβέρνησης, να ξέρετε πως οι εργαζόμενοι θα ανατρέψουν και θα ακυρώσουν στην πράξη την ευελιξία της ζωής τους. Θα ακυρώσουν τα μέτρα που προωθείτε και που έρχονται από πολύ παλιά. Και να ξέρετε, όπως το ξέρετε, ότι έχουν τη δύναμη στα χέρια τους. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.